Λοιπόν, ακούσαμε φυσικά το αγαπημένο μας κλειδιά και έχουμε μαζί μας τον Θοδωρή Κοντονιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα. Λοιπόν, λέμε τώρα εδώ την αφορμή, τη μεγάλη σου γιορτή, έτσι, 20 χρόνια. Ναι, περάσαν 20 χρόνια και παραπάνω λίγο, αλλά εμείς το στρογγυλέψαμε τώρα, ξέρεις πώς είναι αυτά. Ξεκινήσεις και τι, κόβεις χρονιά. 1-2 χρόνια ακόμη. Σε αυτό επιτρέπεται. Στα κανονικά μας δεν κόβουμε, αλλά σε αυτό εντάξει. Έτσι κι αλλιώς είναι στο περίπου. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι δεν είναι πολλά παραπάνω. Ένα χρόνο ίσως είναι 1,5 παραπάνω. Αλλά πριν από 20 χρόνια τέλος πάντων, περίπου αυτή την εποχή, ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτή την περιπέτεια με τους δίσκους. Αυτό το ταξίδι. Εντάξει, ήταν η άλλη εποχή, ξέρεις, τότε αυτό που είπες με τους δίσκους. Ούτε ψηφιακά, ούτε τέτοια πράγματα, έτσι. Όχι μόνο σε αυτό, σε πολλά πράγματα. Από τότε πρέπει να έχουμε κάνει 2 κύκλους, δηλαδή τη ζωή τη χωρίζω σε κύκλους, θυμάμαι, αλλά αυτό συμπεριλαμβάνει και εμένα και τους άλλους ανθρώπους. Με έναν περίεργο τρόπο αλλάζουν όλα. Τότε υπήρχε πιο πολύ το στέκι. Τα χαρακτηριστικά αυτά θυμάμαι, βρισκόμασταν περισσότερο και δεν τρέχαμε τόσο. Ισχύει. Και νομίζω πιο πολλές φορές χωρίς λόγο έτσι τρέχουμε. Καλά, αυτό δεν το συζητάμε. Μα αν το αναλύσουμε, θα εκπλαγούμε πολύ. Θα πάθουμε σοκ. Αλλά αυτό πρέπει να το κάνει ο καθένας μόνος του. Όσο και αν το συζητάμε, αν δεν σταματήσει λίγο κάποιος να τρέχει και να κοιτάξει τι ακριβώς κάνει, για ποιο λόγο το κάνει, δεν μπορεί να το συνειδητοποιήσει. Ακριβώς. Άρα λες προς το χειρότερο πάνε τα πράγματα. Προς το χειρότερο. Ο νόμος της εντροπίας, δηλαδή, άμα ένα σπίτι το αφήνει σε καθάριστο, γενικά εμείς έχουμε παρατήσει τις προσπάθειές μας, πιστεύω, στον άνθρωπο. Πιο παλιά είχαμε ένα ενδιαφέρον. Να ποτίζουμε λίγο τον κήπο μας. Τώρα έχουμε βάλει αυτόματα ποτιστήρια. Σωστό. Αρκούμαστε στο να μας ποτίσει ο άλλος τον κήπο, ζητάμε απ' αλλού την αγάπη, ζητάμε απ' αλλού αυτό που θέλουμε μέσα μας. Οπότε, μάλλον κάτι κάνουμε λάθος. Αλλά πάντα ο δρόμος για να το φτιάξουμε ο καθένας είναι ανοιχτός έτσι. Σωστό. Λοιπόν, πάμε να πούμε για τη γιορτή, έτσι. 20 χρόνια με βάρκα την καρδιά. Τρίτη, 4 Ιουνίου, Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων. Και βλέπω εδώ πέρα πάρα πολλούς καλεσμένους, γνωστούς. Και... Έχουμε από το Γιώργο τον Ταλάρα μέχρι, δηλαδή, είναι ο Μίλτος ο Πασχαλίδης, είναι ο Δημήτρης ο Ζερβουδάκης. Με όλους τους ανθρώπους έχουμε συνεργαστεί και πρόκειται να συνεργαστούμε και έχουμε κάνει πράγματα εκτός από τη δισκογραφία και ζωντανά. Ο κύριος Βασίλης ο Σκουλάς, ο Χάικο Γιατζιάννης, η Σοφία Παπάζογλου, η Σαβέρια, η Ίκαρη, πάρα πολλοί φίλοι. Πρέπει να τους πω, είναι 17 άτομα. Το παράκανα λίγο, αλλά δεν γινόταν. Είμαι λίγο συναισθηματικός αυτά. Και αν είχα και άλλο χρόνο, θα έρχονταν και άλλοι άνθρωποι, αλλά δεν προλαβαίνουμε. Ήθελες να τους χωρέσεις όλους γι' αυτό. Ναι, μωρέ, μα δεν γίνεται. Δηλαδή, όταν κάνεις μια γιορτή, είναι σαν να κάνεις μια γιορτή σπίτι σου. Δεν μπορώ να πω, εντάξει, δεν θα πούμε. Δεν γίνεται, δεν είναι. Πρέπει να τους δεις όλους. Από τη στιγμή που κάνεις κάτι τέτοιο, πρέπει να τους δεις όλους σχεδόν όλους. Τώρα, στη διοργάνωση, το πώς θα το κάνεις. Όλο αυτό να το απολαύσεις κιόλας είναι λίγο δύσκολο. Αλλά πιστεύω ότι έτσι πώς το έχουμε κάνει θα το ευχαριστηθούμε. Σε έχει αγχώσει? Βέβαια. Σ' ακούω λίγο. Είναι ο χαρακτήρας μου τέτοιος. Είναι λίγο σαν τη μάνα μου, τον πατέρα μου. Όταν το Πάσχα και τρώνε όλοι και εκείνος φτιάχνει τα αρνί και κοιτάζει γύρω-γύρω να δει είναι εντάξει να συνεντάξει ο άλλος. Φάγαν όλοι. Βγαίνουν τέτοια. Βγαίνουν τέτοια συναισθήματα. Αλλά μετά όμως θα κάτσω στο τραπέζι κάποια στιγμή και θα περάσουμε ωραία. Ναι. Μιας και μιλάμε για live, έτσι θέλω να θυμηθείς την πρώτη έτσι στιγμή από ένα live που σου έρχεται στο μυαλό. Θυμάμαι τη σκιά του φεγγαριού του φίλου και αδερφού Σάκη Βλαχάβα, του πολύ καλού φίλου και πολύ καλού τραγουδιστή, που ήταν και τότε μαγαζάτορας στο ιστορικό μαγαζί της σκιάς του φεγγαριού στα Εξάρχεια. Και θυμάμαι ότι πηγαίναμε να παίξουμε με την πρώτη μορφή του συγκροτήματος με τους ερμενιστές και είχαμε 2 παρέες και μας έδινε και μερικά ψηλά να πάρουμε ταξί να γυρίσουμε πίσω. Βέβαια είχαμε όλη αυτή την κάψη, όλο αυτό τον έρωτα. Δηλαδή η μουσική είναι φοβερό πράγμα. Μας δίνει ανά πάσα στιγμή, όπως και αν είναι τα πράγματα, η μουσική είναι μεγάλο δώρο. Είτε παίζεις για σένα, είτε παίζεις για πολύ κόσμο. Είναι μια φοβερή ευκαιρία
να λείψει αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα που μας σταματάει, αυτό το εγώ, ας πούμε, ότι εγώ είμαι εδώ, εσείς εκεί, αυτό, και να γίνουμε όλοι ένα. Τώρα βέβαια, τη σημερινή εποχή δεν σημαίνει τόσο πολύ αυτό, γιατί μπερδεύουμε τον παπά με το Θεό, δηλαδή ο τραγουδιστής ή αυτός που συντονίζει κάτι δεν είναι ο Θεός, είναι ένας ιερέας, πώς να το πούμε, ένας που ξεκινάει να συντονίσει μια τελετή, μια συγκέντρωση, μια πνευματική συγκέντρωση, μια συναυλία, ας πούμε. Αλλά θεοποιείται δυστυχώς, οπότε χάνουμε την ουσία. Κάνουμε κακό και στον ιερέα γιατί την ψωνίζει και δεν περνάμε καλά κι εμείς γιατί νιώθουμε αυτή την απόσταση. Ναι. Βλέπω εδώ πέρα πόρτες, λέει 7.30, έναρξη 9. Έτσι είναι. 9 στηρά. Είναι 3ωρο το πρόγραμμα, οπότε επειδή η Τεχνόπολη κατεβάζει, κλείνει αμέσως. Πρέπει να ξεκινήσουμε νωρίς. Και να είναι γεμάτο πρόγραμμα. Είναι 3 ώρες γεμάτες, παρά 10 λεπτά. Εντάξει, είναι και πολύ και οι καλεσμένοι, έτσι. Θέλω λίγο έτσι να μου πεις, μου κάνει εντύπωση μέσα σε όλους, μου κάνει σανταζίνια εντύπωση το όνομα. Ναι. Είναι στους ανθρώπους που θα έρθει συνεργασία. Έχουμε γράψει, επειδή υπάρχει ένας δίσκος, βασικά το χειμώνα βρεθήκαμε μαζί με την Ελένη τη Βιτάλη στην ίδια παρέα, με την Ελένη μας, και εκεί πέρα κάναμε ωραία πράγματα, επειδή και εγώ ήμουνα πολύ φαν στη Γιολάντα πολλά χρόνια. Το εκμεταλλεύτηκα με την καλή έννοια. Δηλαδή σε τραγούδια που πήγαινε με ωραίο τρόπο και όχι απλά για να το προσθέσουμε, μοιραστήκαμε κάποια πράγματα και έχει γράψει στίχους η Σανταζίνια για ένα τραγούδι δικό μου, το οποίο θα παιχτεί μέσα και στο live που θα κάνουμε. Το οποίο υπάρχει και δισκογραφημένο ήδη. Ωραία. Είναι πολύ γλυκιά. Είναι πάρα πολύ γλυκιά. Δηλαδή και πολύ καλός καλλιτέχνης και καλός άνθρωπος. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Και νομίζω και από τις σημαντικότερες γυναίκες στο χώρο της. Βέβαια, είναι η κυρία του hip hop στην Ελλάδα. Του low-bap, όπως και να το κάνω. Έτσι. Από ό,τι έχω καταλάβει, Θοδωρή, δεν βάζει ταμπέλες στη μουσική σου, έτσι. Δηλαδή, μπορούμε να σε δούμε σε διαφορετικά πράγματα. Μ' αρέσει, αν και τα τελευταία χρόνια με τραβάει πολύ η θάλασσα. Δεν μου αρέσουν ταμπέλες, η αλήθεια είναι αυτή. Δεν είναι τόσο καλό εμπορικά αυτό, γιατί πρέπει ο κόσμος να σε βλέπει με μια ταμπέλα, με ένα στυλ, με ένα χαρακτήρα, αλλά νομίζω ότι δεν είναι κάτι που κάνω μόνο εγώ. Έχει ανοίξει τους δρόμους ο Νικόλας ο Παπάζογλου σε αυτό το πράγμα. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια πριν. Έχει ανοίξει και μετά από αυτόν εννοείται όλοι αυτοί οι μεγάλοι που αυτή τη στιγμή, ο Σοκράτης ο Μάλαμας, ο Θανάσης ο Κωνσταντίνου, ο μεγάλος ο Περίδης ο Ορφέας και όλοι οι άλλοι, ο Παντελής ο Αναστηνός. Δηλαδή έβλεπες ότι υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο είναι ροκίζει, να το πούμε έτσι, και το άλλο είναι παραδοσιακό ή λαϊκό. Ό,τι έχουμε βάλει στα αυτιά μας, μάλλον ό,τι έχουμε βάλει στα αυτιά μας και στην καρδιά μας, πρέπει να βγαίνει και στη γλώσσα μας. Οπότε είναι ένα μίξ πραγμάτων. Αλλά πιο πολύ γενικά σε πάει έτσι λίγο το παραδοσιακό και η θάλασσα, όπως είπες και εσύ. Ναι, νομίζω ότι γυρίζουμε εκεί που περισσότερο αισθανόμαστε εμείς καλά. Γιατί μισά-μισά ζούμε. Μισή ζούμε εκτός Αθηνών και τους άλλους μήνες ζούσαμε από παιδιά όσοι είναι από χωριά. Εντάξει, είναι και η θάλασσα εδώ στον Πειραιά, η αλήθεια είναι αυτή. Υπάρχει έντονο το στοιχείο. Εδώ, όχι ότι δεν έχουμε μανιάτες και κριτικούς, δεν το συζητάω. Που οι κριτικοί δεν είναι τόσο νησιώτες, τέλος πάντων. Αλλά έχουμε σαν ταινιούς. Στον Πειραιά δηλαδή υπάρχει μια γκάμα από ανθρώπους που έχουν έρθει από τα νησιά τους. Υπάρχει αυτός ο αέρας, δηλαδή, έτσι και ναι. Ωραία, για πες τώρα κάτι για την παράσταση, έτσι, να μας αποκαλύψεις τίποτα, τι να περιμένουμε να δούμε στις 4 Ιουνίου. Κοίταξε, είναι 12 μουσική. Έχουμε από όλα τα όργανα, δηλαδή ό,τι χρειαστούμε τα έχουμε όλα, δόξα τω Θεώ. Στις πρόβες δηλαδή, οι πρόβες τελειώνουν. Τώρα πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ αγαπησιάρικη βραδιά, γιατί θα τους δω όλους μαζεμένους. 3 φορές περίπου γίνεται αυτό, με 4. Η μία είναι όταν παντρεύεσαι, η άλλη είναι όταν κάνεις αυτό το πράγμα και μετά ήταν όταν πεθαίνεις. Αλλά όταν πεθαίνεις δεν μπορεί να δεις τι κόσμο θα έχεις, οπότε τώρα είναι ευκαιρία. Σωστό. Λοιπόν, πριν σε ευχαριστήσουμε και σου ευχηθούμε και να γίνουν και 30 και 40 χρόνια, εννοείται, έτσι. Και να ανταμώνουμε έτσι με ωραίες γιορτές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με ενδιαφέρει, δεν είναι τόσο της επαιτίου μου, με ενδιαφέρει να καταφέρουμε λίγο να ζήσουμε τη στιγμή. Αυτό μόνο η μουσική, μόνο οι τέχνες.
Και όταν τις κάνουμε με αγάπη, μπορούμε να σταματάμε για λίγο το χρόνο, ο οποίος υπάρχει, αλλά είναι σχετικός. Μπορούμε λίγο να το σταματάμε για να μπορούμε να κοιταζόμαστε κιόλας. Το έχουμε χάσει αυτό. Πρέπει να κοιταχτούμε λίγο, πρέπει να κοιτάξουμε γύρω μας, να δούμε τι συμβαίνει. Είναι γεμάτο ασχήμια ο κόσμος, οπότε είναι ωραίες ευκαιρίες πάνω σε μια μουσική, πάνω σε ένα ωραίο πράγμα, να μπορέσουμε να μείνουμε ακίνητοι και να κοιταχτούμε και να νιώσουμε όλοι μαζί κάτι. Αυτό. Ξέρεις, και η νέα εποχή και η τεχνολογία πλέον δεν βοηθάει και σε αυτό που λες, να κοιταζόμαστε, να δίνουμε σημασία στον άλλον, λίγο... Μα είναι σαν να σου έχουν δώσει ένα αμάξι από το γάιδαρο, έχεις πάρει ας πούμε μια Ferrari και δεν ξέρεις να την οδηγήσεις. Δεν είναι εύκολο. Πάμε και στουκάρουμε συνεχώς. Δεν είναι αυτές τις ταχύτητες. Για να τις χειριστείς πρέπει να είσαι πολύ πειθαρχημένο. Το τηλεκοντρόλ, ας πούμε, στην τηλεόραση, εγώ δεν βλέπω τηλεόραση. Αν μου δώσει ένα τηλεκοντρόλ, θα βλέπω όλη τη νύχτα. Θα λέω τι είναι αυτά που δείχνουν. Και θα είμαι εκεί. Θέλει λίγο πειθαρχία. Όσο μπορούμε. Για να ξαναβρούμε λίγο τον εαυτό μας και τους άλλους αυτό. Γιατί εντάξει, έχει ωραία χρήση το ίντερνετ, αλλά μέχρι ένα σημείο. Νομίζω στα χωριά, έτσι που λες, και σε πιο απόμερα μέρη, νομίζω είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Από την άποψη αυτή, με τους ρυθμούς. Κατάλαβες. Κοίταξε, όπου και να είσαι, κανείς δεν θα σου το δώσει αυτό. Δηλαδή και στον παράδεισο να πας, θα τους χαλάσεις. Άμα κουβαλάς μέσα σε αυτή τη φασαρία. Να σου πω, με τη διατριβή μου, με τους κριτικούς που έχουμε κουμπαριάσει εκεί και προσπαθώ να μαθαίνω, μου είχε βγει μια ματινάδα πριν από καιρό. Αμοναχός σου πότιζε του κήπου σου τις βιόλες. Και εγώ από αλλού περίμενα και μαθήκαν όλες. Δηλαδή, ό,τι και να κάνουμε, πρέπει εμείς να ποτίζουμε τον κήπο. Κατάλαβες. Δεν μπορούμε να ζητάμε. Το κήπο μας, ας ποτίζουμε τον κήπο μας, είναι η εποχή που πρέπει να επαναστατήσουμε μέσα μας. Αλλά όχι έξω. Εμείς νομίζουμε ότι. Που ούτε και έξω δεν γίνεται πια κάτι, άμα δεις. Όλα είναι πολύ. Είμαστε υπνοτισμένοι. Ακριβώς. Από μέσα ξεκινάει. Μακάρι να σαλτάρουμε μέσα μας με ωραίο τρόπο, όπως παλιά τότε. Που πλησιάζαν οι πόλεμοι, γιατί τώρα πλησιάζουν πολλοί πόλεμοι πάλι. Όπως τότε με το κίνημα των hippies, όλα αυτά ακούγονται λίγο ουτοπία, αλλά τουλάχιστον ας κάνει ο καθένας κάτι μες στην καρδιά του, να το μεταδώσει στο διπλανό του, στη γειτονιά του, όπως μπορεί. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ που τα είπαμε, χάρηκα που τα ξαναείπαμε. Να είσαι καλά και πες μου μια τελευταία ερώτηση. Αν υπήρχε κάποιο τραγούδι που θα ήθελες ή θα μπορούσες να έχεις γράψει εσύ, ποιο θα ήταν αυτό? Ο Αύγουστος του Νίκου Παπαζόγλου. Τέλειο. Είναι από τις 10 καλύτερες μπαλάντες που έχουν γραφτεί εδώ στη γειτονιά, στο σύμπαν. Πρέπει να είναι και σε άλλους πλανήτες, δεν ξέρω. Άμα πιστεύω ότι είναι, μ' άρεσε πολύ. Ισχύει. Απίστευτο. Δεν υπάρχει τίποτα να πετάξεις. Είναι μια μελωδία και λόγια τα οποία είναι πολύ μεγαλειώδη. Τρίτη, 4 Ιουνίου, Τεχνόπολη Δήμου Αθηναίων, Θοδωρής Κοτονιάς, 20 χρόνια με βάρκα την καρδιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Χαιρετισμού σε όλους, καλή αντάμωση. Έγινε, να είσαι καλά. Να είσαι καλά.